Το όνομά μου είναι Νίκος Κολτσίδας και δραστηριοποιούμε στον χώρο της κτηνοτροφίας τα τελευταία 18 χρόνια. Η κτηνοτροφία είναι ένας πραγματικά μαγικός κλάδος που αγγίζει θετικά την κοινωνία, την οικονομία και το περιβάλλον. Συνεχώς ανακαλύπτω νέες προκλήσεις, οι οποίες με κινητοποιούν να αναπτύξω νέες συνεργασίες και καινοτομία. Δεν προέρχομαι από κτηνοτροφική οικογένεια, ενώ οι σπουδές μου ήταν στην εφαρμοσμένη πληροφορική και το μεταπτυχιακό μου στη ρομποτική και τα ευφυή συστήματα. Όλα ξεκίνησαν όταν τελείωσα το μεταπτυχιακό μου και επέστρεψα στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου είναι κτηνίατρος και μου πρότεινε να μελετήσω τη σήμανση των ζώων με μικροτσίπ. Έτσι συνεργάστηκα με μια ισπανική εταιρεία και ξεκίνησα τις εισαγωγές μικροτσίπ για αγοπρόβατα. Αυτή ήταν και η πρώτη μου επαφή με την κτηνοτροφία. Από εκεί και πέρα, συνεργασίες με ειδικούς και με παραγωγούς με οδήγησαν στο σήμερα, όπου έχω συστήσει 4 διαφορετικές εταιρείες, καλύπτοντας ένα ευρύ φάσμα της κτηνοτροφικής δραστηριότητας. Η μία εστιάζει στην εισαγωγή αγοπροβάτων υψηλής γενετικής αξίας από Ισπανία και Ολλανδία. Με τη Farmerplan, την δεύτερη, παρέχω υπηρεσίες τεχνικής υποστήριξης σε κτηνοτρόφους και διαθέτω τη δική μου προβατοτροφική εκμετάλλευση. Παράλληλα, με ακόμη 4 παραγωγούς, συστήσαμε την Proud Farm, μια ομάδα παραγωγών που αναπτύσσει έρευνα επάνω στην κτηνοτροφία. Η ομάδα παραγωγών Proud Farm έχει βραβευτεί με το πρώτο βραβείο στα Venture Impact Awards, τα οποία διοργανώνονται από το The Hellenic Initiative. Παράλληλα, είναι ιδρυτικό μέλος του Μεσογειακού Κέντρου Ικανοτήτων Αγροδιατροφής, αλλά και του συνεργατικού σχηματισμού καινοτομίας Innova. Τέλος, είναι συντονιστής επιχειρησιακής ομάδας των Ευρωπαϊκών Σχηματισμών Καινοτομίας, με στόχο την ανάπτυξη μιας πρότυπης θερμοκοιτίδας εγωπροβατοτροφίας. Πρώτη η Proud Farm παρουσίασε στην ελληνική αγορά ένα βιολογικό λίπασμα, το οποίο παράγεται από 100% πρόβιο μαλλί. Επίσης, μαζί με την ομάδα παραγωγών, συστήσαμε και την πρώτη ενεργειακή κοινότητα μη κερδοσκοπικού σκοπού με το ίδιο όνομα. Τέλος, αναπτύσσουμε τον Ποιμένα. Ο Ποιμένας είναι μια καινοτόμα διαδικτυακή πλατφόρμα, η οποία επιτρέπει σε όλους τους εμπλεκομένους του οικοσυστήματος της κτηνοτροφίας να συναλλάσσονται μεταξύ τους γρήγορα, αποτελεσματικά και οικονομικά. Τέλος, είμαι αρκετά αισιόδοξος για το μέλλον και επιλέγω να ανήκω στην κατηγορία αυτή των ανθρώπων που το διαμορφώνουν και δεν είναι απλά θεατές των εξελίξεων. Σαφώς, η επιχειρηματική μου πορεία δεν ήταν στρωμένη με ροδοπέταλα. Είναι γεγονός ότι οι ευκολίες ήταν πολύ λιγότερες από τις δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά ήμουν δεμένος με τους στόχους μου και αυτό με έκανε να μην σταματήσω ποτέ να προσπαθώ για να τους πετύχω. Αν ξεκινούσα σήμερα πάλι, θα επέλεγα πολύ πιο προσεκτικά τους ανθρώπους που έχω δίπλα μου. Είναι γεγονός ότι είναι προτιμότερο να μαθαίνουμε από τα λάθη των άλλων και πιο ασφαλές σαφώς. Γι' αυτό σας προτείνω να βγείτε έξω και να μοιραστείτε τους προβληματισμούς και τα όνειρά σας. Και είναι σίγουρο ότι θα βρεθούν άνθρωποι οι οποίοι θα θελήσουν να σταθούν δίπλα σας και να βαδίσουν μαζί σας.